Υποψήφιο του κυρίου Καμίνη, ο οποίος μου είναι συμπαθής γιατί ασχολείται πολλά χρόνια με τα ζώα που τα λατρεύω και εγώ και έχει και μια καταγωγή από μια πολύ ιστορική οικογένεια των Αθηνών. Αλλά θα πρέπει να είμαι για χάρη της δικαιοσύνης και της αντικειμενικότητας σκληρός. Γιατί εκπλήσεστε με τον εθνικό κήπο? Είναι το μόνο σημείο το οποίο βρίσκεται υπό εγκατάλειψη? Όχι, έτυχε να το δω. Εγώ σας έχω φέρει για εσάς σήμερα το πρόγραμμα που ανακοινώσαμε χθες, στο οποίο αναφέρονται τουλάχιστον 63 έργα και παρεμβάσεις τα οποία παραδώσαμε στο 90% στον κύριο Καμίνη για να τα αποπερατώσει και ακόμα είναι στο σημείο το οποίο τα αφήσαμε. Εάν είναι να μιλήσουμε με αυτόν τον τρόπο. Τώρα όχι, δεν έχει. Να μιλήσουμε και για τι χρέη παραλάβαμε. Δεν σας διέκοψα, μισό λεπτό. Μισό λεπτό, απλώς. Παραλάβαμε ένα Δήμο υπερχρεωμένο. Όχι, δεν ήταν υπερχρεωμένος. Δεν ερχόταν σε κανένα διαγωνισμό, κανένας προμηθευτής. Με συγχωρείτε. Αν μου επιτρέπετε, το υπερχρεωμένο να το συζητήσουμε. Είναι σημαντικό. Ο Δήμος της Αθήνας είχε αξιολόγηση από τους Moody's Α1, είχε όλα τα χρέη του πληρωμένα μέχρι δόσεως, δεν όφιλε καμία δόση και είχε και 15 εκατομμύρια ευρώ στο ταμείο. Τώρα θέσατε μια ατζέντα, το θέμα των οικονομικών του Δήμου, το οποίο. Σήμερα ο Δήμος, συγγνώμη, έχει αξιολόγηση CΑA3 που είναι λίγο πριν την πτώχευση. Κύριε Κοσμόπουλε. Την ίδια αξιολόγηση είχε η χώρα τότε και την ίδια έχει όλη η χώρα. Κύριε Κοσμόπουλε, έθεσα ένα θέμα το οποίο το πήγατε εσείς όπου θέλατε, χωρίς να υπάρχει αυτή τη στιγμή στο διάλογο. Όχι ότι δεν είναι θέμα συζήτηση τα οικονομικά του Δήμου, αλλά αυτή τη στιγμή ξεκινήσαμε από το περιβάλλον. Εγώ πήγα στον Εθνικό Κήπο. Είπα, οι παιδικές χαρές, οι δασικές μας, τα πάρκα μας, οι εκτάσεις βρίσκονται σε άθλια κατάσταση. Δεν είναι μόνο ο Εθνικός Κήπος και εξέφρασα την ερώτηση γιατί σταθήκατε μόνο. Το διευρύνατε εσείς σε όλες τις. Αυτό είπα ακριβώς. Γιατί εκπλήσεστε μόνο για τον Κήπο. Κανείς δεν αμφιβάλλει ότι ολόκληρη Αθήνα χρειάζεται ένα ξανακοίταγμα και μια φροντίδα από τη μια άκρη. Θα δώσουμε λίγο το λόγο στον κύριο Δήμαρχο που θέλει κάτι να προσθέσει και θα πάμε αμέσως για διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Εγώ να ρωτήσω.